Επιστροφή στα δικά μας, μια περίεργη υπόθεση έχει αναστατώσει την κοινωνία του Λουτρακίου, καθώς στις 13 Μαρτίου άνδρες του αστυνομικού τμήματος συνέλαβαν λόγω συνωνυμίας τη Μαργαρίτα Γέρου και την οδήγησαν στο αυτόφορο για να δικαστεί. Αφορμή γι' αυτό στάθηκε μια απόφαση του Μονομελούς Πλημελιωδικείου Αθηνών, σύμφωνα με την οποία κάποια συνονόματή της είχε καταδικαστεί ερήμην της στο παρελθόν σε 2 μήνες φυλάκιση για υποτιθέμενη παράβαση βασιλικού διατάγματος, με το οποίο προβλέπεται η ύπαρξη βιβλίων δρομολογίων στα φορτηγά δημόσιας χρήσης. Τρέχα γύρευε, θα λέγαμε. Για την περιπέτεια της άνευ λόγου και αιτίας θα μας μιλήσει η κυρία Μαργαρίτα Γέρου. Καλησπέρα, κυρία Γέρου. Καλησπέρα. Σύνδεση με Skype. Σας βλέπουμε και σας ακούμε. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση, απορία που έρχεται στο μυαλό μας όταν διαβάζουμε και ακούμε την είδηση είναι εντάξει, να δεχθούμε την συνωνυμία. Δεν είναι κάτι πρωτότυπο. Είχατε και το ίδιο μητρόνυμο και το ίδιο πατρόνυμο και την ίδια ημερομηνία γέννησης και τον ίδιο τόπο γέννησης, και ήρθε έτσι η αστυνομία χωρίς να κάνει μία διασταύρωση στοιχείων και σας άρπαξε να σας πάει στο αυτόφορο. Γίνονται αυτά στις μέρες μας σε μία σύγχρονη ευρωπαϊκή δημοκρατία? Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό. Είμαστε σύγχρονη ευρωπαϊκή κοινωνία ή είμαστε κάτι που ούτε καν στο χάρτη υπάρχει? Δεν ξέρω. Εγώ πήγα στην αστυνομία, μάλλον ήρθε το περιπολικό, ευγενέστατα τα παλικάρια να με συλλάβουν. Πήγα στην αστυνομία, το μόνο που ήταν στην απόφαση ήταν το όνομα. Γέρου Μαργαρίτα του Νικολάου. Μάλιστα. Ένα άλλο στοιχείο. Εξήγησα στους αστυνομικούς, στον διοικητή, ότι εγώ είμαι ουδέποτε είχα δώσει για τη δικαιοσύνη, θα πρόκειται περί συνωνυμίας. Απάντησα ότι δεν υπάρχει άλλη Γέρου Μαργαρίτα του Νικολάου. Δεν υπήρχε κανένα στοιχείο, ούτε αριθμός δελτίου ταυτότητας, ούτε αφημί. Η διεύθυνση που ανεφέρθη έσχε με μένα. Ναι. Στην αρχή το θεώρησα αστείο. Μετά αντελήφθη την σοβαρότητα του θέματος. Δηλαδή, συγγνώμη, κυρία Γέρου, με ένα ονοματεπώνυμο, άντε και ένα πατρόνυμο δίπλα, που και αυτό εντάξει, χωρίς να γίνει διασταύρωση στοιχείων, μπορεί ο αστυνομικός, το αστυνομικό τμήμα, να συλλάβει έναν οποιοδήποτε αθώο και να τον οδηγήσει στο κρατητήριο, στην ασφάλεια ή στο δικαστήριο, με μια συνεπωνυμία που πολύ πιθανόν είναι να υπάρξει. Ακριβώς. Απίστευτο ακούγεται. Δεν θα έπρεπε να ακούγεται έτσι, γιατί αυτό έχει να κάνει και με τα ανθρώπινα δικαιώματα. Έτσι, μην το ξεχνάμε. Βεβαίως, όχι μόνο με αυτό. Είναι η κατάρριση των θεσμών. Διότι ενώ πήγαν με αμφισβήτηση στον εισαγγελέα υπηρεσίας, μετά πέρασα στο αυτόφορο με τον εισαγγελέα της έδρας, πήγαμε αμφισβήτηση. Εκεί λοιπόν είπαμε ότι κύριε ουδέποτε υπήρξε πρόβλημα με μένα, του δημοσίου, τα στοιχεία μου είναι στη διάθεσή σας. Ο εισαγγελέας της έδρας με άφησε, εφόσον μου έβαλε και εκεί 500 ευρώ, τα οποία η πρόεδρος κατέβασε 700. Το θέμα είναι, κύριε, ότι ανά πάσα στιγμή ο καθένας από εμάς μπορεί να βρεθεί έγκλειστος, διότι η υπόθεση αυτή είχε δικαστεί ερήμην της συνονόματης από τον Αύγουστο του 10. Εμένα του 14. Έψαχναν 4 χρόνια λοιπόν να βρουν την κατάδικη. Έψαχναν 4 χρόνια για να βρουν την καταδικαστήσα και τελικά βρήκαν τη συνονόματή της. Δηλαδή είναι για γέλια και για κλάματα όλο αυτό το περιστατικό, έτσι όπως το περιγράφουμε. Έτσι αλλά ακριβώς. Μάλλον για κλάματα, γιατί το να έρχεται η αστυνομία και να σε συλλαμβάνει στο σπίτι σου και να σε οδηγεί στο κρατητήριο ή στο δικαστήριο δεν είναι και πολύ αστείο. Καθόλου αστείο θα έλεγα. Είναι σοκαριστικό. Είναι σοκαριστικό. Ναι, βεβαίως, διότι ανά πάσα στιγμή οποιοσδήποτε πολίτης που δεν γνωρίζει και τα δικαιώματά του, αυτό έχει μόνο εγκεφαλικό, ανακοπή, το οτιδήποτε. Ακριβώς. Το θέμα είναι το εξής. Εγώ είπα και στον διοικητή ότι να γίνει μια ταυτοποίηση. Τέλος
πάντων, εγώ πέρασα 8 Μαΐου, θα δικαστώ για να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας. Γιατί στο Λουτράκι είμαι γνωστή διότι είμαι και η συντονίστρια του πυρήνα του ΕΠΑ, Ενιαίο Παραλαϊκό Μέτωπο. Δημήτρης Καζάκης. Τυχαίο που μετά από 4 χρόνια βρήκαν τη συνονόματη. Στην ερώτηση ότι εντάξει, άντε και δεν υπάρχει άλλη Μαργαρίτα Γέρου, έχει πεθάνει. Η Ελζοή θα πληρώσει χωρίς άλλο στοιχείο. Μάλιστα. Το τι έκανε, είπε η συνονόματη. Δεν μου λέτε τα δικαστικά έξοδα εσείς θα τα επομιστείτε? Εντάξει, είναι αυτονόητο ότι είστε αθώα. Φαντάζομαι ότι το δικαστήριο δεν θα έχει αντίρρηση, αθώα θα σας κηρύξει. Το ζήτημα όμως είναι ότι θα κάνετε κάποια έξοδα. Αυτά θα τα διεκδικήσετε ή πρέπει να κάνετε δεύτερο δικαστήριο? Βεβαίως, ήδη εγώ έκανα γνωστό πριν πάω στο αυτόφορο, στον διοικητή του αστυνομικού τμήματος, και να εργαστώ σε νομικό σύμβουλο υπουργών και ήξερα από νόμους ότι θα στραφώ κατά παντός υπευθύνου κατά υπηρεσιών και θεσμών. Διότι δεν είναι δυνατόν ένας πολίτης που υποτίθεται ότι η δημοσίας τάξης έχει μετατραπεί σε προστασία του πολίτη. Έτσι. Που μόνο ο πολίτης δεν είναι αυτός που βρίσκεται υπό την προστασία. Κατεφημισμόν είναι ο τίτλος του συγκεκριμένου Υπουργείου. Δεύτερον, όλα τα στοιχεία της δικογραφίας είναι λυπή. Ακόμα και τη δικογραφία που πήρα από την εισαγγελία δεν αναφέρεται κανένα άλλο στοιχείο παρά μόνον Γέρου Μαργαρίτα του Νικολάου και μία διεύθυνση που ουδέποτε υπήρξε εκεί. Κυρία Γέρου, σας ευχαριστούμε πολύ για την απόψινή σύνδεση που είχαμε. Ευχόμαστε καλή τύχη στην περιπέτειά σας και εδώ είμαστε για να δούμε την εξέλιξή της, την εξέλιξη αυτής της υπόθεσης. Και εγώ ευχαριστώ γιατί μου δώσατε το λόγο να κοινοποιήσουμε και να εκτεθώ, διότι στη θέση τη δική μου... Στη θέση τη δική σας υπάρχουν πάρα πολλοί ίσως συμπολίτες μας που δεν γνωρίζουμε. Καιρός λοιπόν να μάθουμε. Όχι μόνο αυτό, που δεν είχα και τη δυνατότητα, διότι αν δεν έβρισκα τα λεφτά εγώ, τα 600 ευρώ, ενδεχομένως να ήμουν στη φυλακή. Σαφέστατη ήσασταν, να σας ευχαριστήσουμε πολύ.